Καλώς ήρθατε στο Technologist. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στο Sarkun K20. Ένα πολλά υποσχόμενο πληκτρολόγιο σε προσιτή τιμή με προσανατολισμό τι άλλο, το gaming. Η Sarkun βρίσκεται στο χώρο της τεχνολογίας από το 2003, προσφέροντας πληθώρα προϊόντων όπως PC cases, τροφοδοτικά, gaming περιφερειακά και άλλα. Η σειρά προϊόντων με την επωνυμία Shark Zone διακρίνεται από τις λεπτομέρειες σε κίτρινο χρωματισμό και είναι προσανατολισμένη στην gaming κοινότητα, συνδυάζοντας ποιότητα σε προσιτή τιμή. Ένα από τα πληκτρολόγια αυτής της σειράς είναι και το K20, με το οποίο θα ασχοληθούμε στο παρόν βίντεο. Πρόκειται για φωτιζόμενο πληκτρολόγιο μεμβράνης με πλήρως μεταλλικό σκελετό. Ναι, καλά ακούσατε, πλήρως μεταλλικό σκελετό. Ξεκινώντας από τη συσκευασία, το πληκτρολόγιο μας έρχεται σε ένα λιτό κουτί με το χαρακτηριστικό λόγο της σειράς, στο οποίο μας δίνεται μία πρώτη ιδέα της χρωματικής παλέτας της σειράς, δηλαδή συνδυασμός μαύρου και κίτρινου χρώματος. Ανοίγοντας τη συσκευασία, εκτός από το πληκτρολόγιο, μέσα βρίσκουμε το συνηθισμένο manual με οδηγίες χρήσης, καθώς και ένα καρτελάκι πόρτας με την επιγραφή Gaming in Progress. Το πληκτρολόγιο βρίσκεται σε μια απλή nylon σακούλα, ενώ στα άκρα του υπάρχουν δύο αφρολέξ για προστασία που απλά κάνουν τη δουλειά. Όπως είπα και πριν, απλά και λιτά πράγματα. Επιπλέον, παρέχονται και δύο pads σιλικόνης, τα οποία τοποθετούνται στα δύο κάτω άκρα του πληκτρολογίου για πρόσθετο grip σε περίπτωση που αυτό είναι αναγκαίο. Τα pads είναι μια καλοδεχούμενη προσθήκη, τα οποία ωστόσο δεν χρησιμοποίησα, μιας και δεν είχα κανένα θέμα με το grip του πληκτρολογίου κατά τη διάρκεια των δοκιμών μου. Όσον αφορά τα specs, το πληκτρολόγιο έχει διαστάσεις 455x210 χιλιοστά, ενώ στο ύψος μετά 37 χιλιοστά με βάρος 1,35 κιλά. Διαθέτει 107 φωτιζόμενα πλήκτρα σε στάνταρτ διάταξη με US layout, πράγμα που σημαίνει ότι δυστυχώς για κάποιους δεν διαθέτει ελληνικούς χαρακτήρες. Οι χρωματισμοί που τα πλήκτρα μπορούν να πάρουν είναι λευκό, μπλε και κόκκινο, ενώ τα mode σε κάθε χρωματισμό είναι 4, δηλαδή off, παλόμενο, 50% και 100% φωτεινότητα. Διαθέτει ενσωματωμένο Palm Rest και είναι συμβατό τόσο με Mac και Linux όσο και με τις εκδόσεις 7, 8 και 10 των Windows. Το max polling rate του είναι στα 1000 Hz, ενώ η εταιρεία ισχυρίζεται ότι ο κύκλος ζωής των πλήκτρων ανέρχεται στα 10 εκατομμύρια πατήματα. Στο πίσω μέρος του διαθέτει καλώδιο μήκους 1,6 μέτρων, το οποίο καταλήγει σε επίχρηση USB απόλυξη. Με μια πρώτη ματιά, το πληκτρολόγιο δίνει πολύ καλή εντύπωση. Από την πρώτη στιγμή που το πιάνεις, βγάζοντας το από το κουτί, καταλαβαίνεις τη στιβαρότητα και την ποιότητά του, όντας και τα δύο σαφώς ανώτερα από αντίστοιχες προτάσεις που βρίσκουμε στην αγορά σε αυτό το price range. Χάρη στο πλήρως μεταλλικό σκελετό του, χαρακτηριστικό που βρίσκει σε πληκτρολόγια μιας τελείως διαφορετικής κατηγορίας, το πληκτρολόγιο φέρνει ένα χαμόγελο στα χείλη, ενώ τα πλαστικά πλήκτρα του είναι τουλάχιστον άνω του μέσου όρου. Στο πάτημά τους δίνουν εξαιρετικό feedback για πληκτρολόγιο μεμβράνης, αν και θα ήθελα να έχουν λίγο καλύτερο grip στο πάνω μέρος τους, μιας και τις πρώτες 2 ώρες χρήσης χρειάστηκε να συνηθίσω αυτή την πολύ smooth επιφάνεια που έχουν. Αλλά εδώ μιλάμε για λεπτομέρειες. Κοιτάζοντας το πληκτρολόγιο από το πλάι, διακρίνουμε ότι η Sarkun έχει επιλέξει έναν επιθετικό σχεδιασμό κατά τον οποίο τα πλήκτρα ξεχωρίζουν και προεξέχουν από το κυρίως σώμα, με το αποτέλεσμα να είναι ιδιαίτερα όμορφο και το φωτισμό να γίνεται ακόμη πιο χαρακτηριστικός. Αυτό ωστόσο έχει και λειτουργική αξία, καθώς διευκολύνει το βαθύς καθαρισμός χωρίς προσπάθεια, ενώ το μεταλλικό μέρος στο κάτω μέρος του πληκτρολογίου έχει θετικό αντίκτυπο στο feedback κατά την πληκτρολόγηση, ειδικά στο σημείο που τα πλήκτρα τερματίζουν την κίνησή τους προς τα κάτω. Thumbs up για την επιλογή της Sarkun σε αυτό το κομμάτι. Στο δεξί μέρος τώρα υπάρχει πλήρες αριθμητικό numpad, ενώ πάνω από αυτό υπάρχει ένα box που ξεχωρίζει από το υπόλοιπο σώμα και περιέχει τις ενδείξεις caps, number και scroll lock. Η προσθήκη του ως ξεχωριστό box προσθέτει στη γενικότερη αισθητική του πληκτρολογίου, αφού συμβαδίζει με το υπόλοιπο ύφος της κατασκευής του. Στο επάνω μέρος του πληκτρολογίου διακρίνουμε τα γνωστά πλήκτρα F1 έως F12, τα οποία σε συνδυασμό με το πλήκτρο FN παρέχουν multimedia controls όπως η αυξομείωση της έντασης. Για να είμαι πιο ακριβής, πλήκτρο FN δεν υπάρχει, αλλά αυτό που θα βρείτε είναι ένα πλήκτρο με το σήμα της εταιρείας που κάνει ό,τι και το FN. Η αλλαγή του χρωματισμού των πλήκτρων γίνεται με συνδυασμό του χαρακτηριστικού πλήκτρου με το λογότυπο της Sarkun και του πλήκτρου Tab, ενώ για την αλλαγή των modes λειτουργίας χρησιμοποιείται και πάλι το πλήκτρο της Sarkun σε συνδυασμό με το Escape. Δεν θα έλεγα ότι είναι δύσκολη η διαδικασία αλλαγής χρωματισμού και modes, παρόλα αυτά θεωρώ ότι θα μπορούσε να έχει γίνει λίγο καλύτερη σχεδίαση με την τοποθέτηση του πλήκτρου της Sarkun, π.χ. κάπου στην αριστερή πλευρά, μιας και με την παρούσα διάταξη χρειάζονται και τα δύο χέρια, ακόμη και για απλά πράγματα όπως η ενεργοποίηση του mute. Τέλος, σε ό,τι έχει να κάνει με τα πλήκτρα, να αναφέρω ότι υπάρχει η δυνατότητα απενεργοποίησης του Windows Key σε gaming mode. Στο κάτω μέρος του πληκτρολογίου υπάρχουν λαστιχένια grips που κάνουν τη δουλειά τους εξαιρετικά.
Παρ' όλα αυτά, για επιφάνειες που ενδέχεται να χρειαστούν περισσότερο grip, μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα pads σιλικόνης που υπάρχουν στη συσκευασία. Το γεγονός ότι δεν βρήκα clips για τη ρύθμιση του ύψους αρχικά με παραξένεψε. Ωστόσο, λόγω της ήδη υπάρχουσας κλίσης που έχει το πληκτρολόγιο, δεν υπήρξε στιγμή που να μου έλειψαν, μιας και η default θέση μοιάζει να είναι ιδανική για τα περισσότερα γούστα. Για όλους, ωστόσο, αυτό μπορεί να αποτελέσει σημαντική έλλειψη. Το καλώδιο των 1,6 μέτρων είναι το μοναδικό σημείο στο οποίο βρήκα το χαρακτηριστικό κίτρινο χρώμα της σειράς. Το μήκος του είναι τουλάχιστον επαρκές, ενώ η επίχρηση απόλυξη είναι άλλη μια ευχάριστη προσθήκη. Η ποιότητά του είναι ικανοποιητική και δεν δείχνει σε καμία περίπτωση ότι είναι επιρρεπές σε πρόωρη φθορά. Θα ήθελα να δω κάποιο είδους επένδυση στο καλώδιο, ωστόσο για την τιμή του πληκτρολογίου δικαιολογείται αυτή η απουσία. Σε γενικές γραμμές, η αίσθηση που μου άφησε το K20 είναι εξαιρετική. Το πληκτρολόγιο είναι στιβαρό, όμορφο, διαθέτει φωτισμό με αρκετές λειτουργίες και εξαιρετικό feedback κατά τη χρήση του, σαφώς ανώτερο από το μέσο όρο των υπόλοιπων πληκτρολογίων μεμβράνης που κυκλοφορούν στην αγορά. Η εικόνα του παραπέμπει σε προϊόν που κοστίζει τουλάχιστον τα διπλάσια χρήματα από ό,τι πραγματικά κοστίζει, με τη λειτουργικότητά του να συμβαδίζει. Πέρα όλων των άλλων, η μεταλλική κατασκευή του είναι εντυπωσιακή από μόνη της, κάνοντας το K20 να μην περνάει απαρατήρητο. Η Sarkun δείχνει ότι πραγματικά έβαλε τα δυνατά της και τα κατάφερε. Ομολογουμένως δεν περίμενα αυτά τα χαρακτηριστικά σε ένα πληκτρολόγιο που πωλείται σήμερα στα ελληνικά καταστήματα από περίπου 35 ευρώ. Αν δεν είστε φαν των μηχανικών πληκτρολογίων και είστε πολλοί αυτοί εκεί έξω, ή αν το budget σας είναι περιορισμένο, ίσως είναι η ώρα να το δοκιμάσετε. Κακά τα ψέματα, οι τιμές των μηχανικών πληκτρολογίων τα τελευταία χρόνια έχουν αρχίσει και αυξάνονται ανησυχητικά, σε βαθμό που σε ορισμένες περιπτώσεις δεν συμβαδίζουν με αυτά που προσφέρουν. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά.